Καλησπέρα. Ονομάζομαι Λαυρογιώργος Χρήστος, είμαι κοινωνικός λειτουργός, ζω και εργάζομαι στη Λάρισα τα τελευταία χρόνια. Σπούδασα στο Πανεπιστήμιο Πατρών, στο Τμήμα Κοινωνικής Εργασίας, όπου και αποφοίτησα το 1994. Εργάστηκα για πρώτη φορά στο θεραπευτικό πρόγραμμα του ΚΕΘΕΑ Απεξάρτησης, καθώς και στον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Από το 2016 έως και σήμερα διατηρώ γραφείο κοινωνικών υπηρεσιών για ευάλωτες ομάδες, καθώς και είμαι συνεργάτης του Κέντρου Πρόληψης του ΟΚΑΝΑ και του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας σε πρόγραμμα αντιμετώπισης σχολικής διαρροής παιδιών και γονέων Ρωμά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στη δουλειά του κοινωνικού λειτουργού να διαθέτει διάφορες δεξιότητες απαραίτητες για την εργασία του. Μια βασική δεξιότητα είναι η διαπροσωπική δεξιότητα, όπως λέμε. Επίσης, μια άλλη σημαντική είναι αυτή της ανάλυσης και της κατανόησης των προβλημάτων του εξυπηρετούμενου. Ακόμη, μια σημαντική δεξιότητα είναι αυτή της διαχείρισης των συναισθημάτων. Ενώ η δεξιότητα της ενεργητικής ακρόασης και ανατροφοδότησης του εξυπηρετούμενου είναι επίσης πάρα πολύ σημαντική. Όμως, θεωρώ ότι η πιο σημαντική δεξιότητα για να είναι αποδοτικός και αποτελεσματικός είναι αυτή το να είναι οργανωτικός. Δηλαδή να μπορεί να βάζει προτεραιότητες, να διαχειρίζει σωστά τον χρόνο, ανθρώπινους πόρους που διαθέτει, να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες και να διαχειρίζεται διάφορες αρμοδιότητες, δείχνοντας ευελιξία και προσαρμοστικότητα. Δηλαδή να αντιμετωπίζει έγκαιρα και αποτελεσματικά τις έκτακτες ανάγκες δυσκολίες στην καθημερινότητά του, στην προσπάθειά του να βοηθήσει τον εξυπηρετούμενό του. Τέλος, να μπορεί να λαμβάνει αποφάσεις και να τις εκτελεί με υπευθυνότητα και συνέπεια. Η δεξιότητα λοιπόν αυτή του να είσαι οργανωτικός, θεωρώ στη δουλειά σου ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, σε κάνει αποτελεσματικό και αποδοτικό. Καθημερινά το ανακαλύπτω, πολύ πρόσφατα στην προσπάθεια μου να στηρίξω ένα νεαρό Ρωμά μαθητή να ενταχθεί στο σχολικό πλαίσιο. Στο παρελθόν πολλές φορές. Το πιο σημαντικό όταν ανέλαβα την οργάνωση και τη λειτουργία ξενώνα ασυνόδευτων παιδιών προσφύγων, όπου εκεί το να είμαι οργανωτικός καθημερινά έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό στο να εκτελώ τα καθήκοντά σαν κοινωνικό λειτουργό με υπευθυνότητα και επιτυχία. 3 πράγματα χρειάζονται για να διαθέτεις αυτή τη δεξιότητα. Εμπειρία, εκπαίδευση, εποπτεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.